Επιστρέψαμε με το ιατρικό μας ένθετο. Καλημερίζουμε τη Φρόσο Βαρβάρα στο στούντιο της εκπομπής. Καλημέρα και τον κύριο Θεόδωρο Αγοραστό, ομότιμος καθηγητής γυναικολογίας με ευτική στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Μεγάλη μας τιμή αυτό. Το συζητούσαμε και νωρίτερα. Περιμέναμε καιρό για αυτήν την συνέντευξη. Είναι η αλήθεια. Αφορμή τώρα στάθηκε και η σημερινή ημέρα. Η μέρα ευαισθητοποίησης ακριβώς για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, για τον HPV, για τον ιό των ανθρώπινων θυλωμάτων. Κύριε καθηγητά, έχουμε στα χέρια μας, εσείς έχετε στα χέρια σας οι επιστήμονες, ένα εμβόλιο για τον HPV, όμως στην Ελλάδα τα ποσοστά των εμβολιασμών δεν είναι και αυτά που περιμέναμε, έτσι, δεν είναι και τα επιθυμητά. Είμαστε στο 52% αν δεν κάνω λάθος. Ναι, όντως αυτό είναι ένα πρόβλημα. Το 2020 ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εξήγηλε 3 στόχους προς όλα τα κράτη, οι οποίοι εάν είχαν επιτευχθεί μέχρι το 2030, τότε θα μπορούσε να επιτευχθεί ο στόχος της εξάλειψης του καρκίνου τραχύλου μήτρας. Γιατί ο ιός HPV είναι αυτός που προκαλεί τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας και από ό,τι φάνηκε όχι μόνο αυτόν τον καρκίνο, αλλά περίπου καμιά 10 καρκίνους σε άντρες και γυναίκες. Οι 3 στόχοι λοιπόν αυτοί θα ήταν πρώτον να έχουν εμβολιαστεί πλήρως τα κοριτσάκια μέχρι 15 ετών σε ποσοστό 90%, οι γυναίκες άνω των 30 ετών να κάνουν το καινούριο HPV DNA test και το 90% οι γυναίκες στο 70% και το 90% των γυναικών με πρόβλημα, καρκίνο ή προκαρκίνο, να θεραπευτούν όπως πρέπει. Στο στόχο αυτόν τον πρώτο, τον κέριο δηλαδή του 90%, η Ελλάδα υπολείπεται, βρισκόμαστε γύρω στο 45 με 50%. Από τι ηλικία, κύριε καθηγητά, συνιστάται ο εμβολιασμός στα κορίτσια της ηλικίας? Η αρχική οδηγία στο Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμών, όταν ξεκίνησε το 2008, ήταν από τα 12 μέχρι τα 26. Στην πορεία φάνηκε ότι όταν γίνει ο εμβολιασμός πιο νωρίς, τότε η ανοσιακή απάντηση του οργανισμού, δηλαδή η δημιουργία αντισωμάτων, είναι πιο έντονη, πιο καλή. Γι' αυτό κατέβηκε η ηλικία στα 9 με 11 σαν ιδανική ηλικία. Μπορεί όμως να επεκταθεί αυτό σύμφωνα με το πρόγραμμα μέχρι τα 18 έτη. Το Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμών αναφέρεται στους εμβολιασμούς οι οποίοι ενδείκνυνται και αποζημιώνονται. Δηλαδή είναι δωρεάν το εμβόλιο, αγόρια και κορίτσια, από 9 μέχρι 18. Αυτό το οποίο δεν έχει γίνει σαφές είναι ότι ένδειξη να κάνουν το εμβόλιο έχουν και μεγαλύτερα άτομα. Δηλαδή 20, 22, 25, 28, 30 αγόρια και κορίτσια. Δυστυχώς τα οικονομικά της Ελλάδος δεν επιτρέπουν να αποζημιώνεται. Υπάρχουν άλλες χώρες, όπως είναι η Σουηδία, η Αυστρία, που χορηγούν το εμβόλιο αυτό δωρεάν μέχρι τα 30. Εμείς είμαστε μέχρι τα 18 προς το παρόν. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι με κόστος, δηλαδή θα πρέπει να το πληρώσουν τα μεγαλύτερα άτομα, αλλά αξίζει τον κόπο να το κάνουν, γιατί με ένα εμβόλιο θα προφυλάσσονται από περίπου 10 καρκίνους. Κάτι τέτοιο δεν έχει ξαναγίνει στην ιατρική ιστορία. Να πούμε αν ο στόχος, όπως είπατε, υπολοιπόμαστε. Είναι ρεαλιστικός ο στόχος που έχει θέσει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας για την εξάλειψη? Είναι σαφώς ρεαλιστικός ο στόχος και υπάρχουν χώρες οι οποίες τον έχουν πιάσει ήδη από τώρα. Η Αυστραλία, η Πορτογαλία, η Σουηδία και μερικές ακόμα χώρες είναι άνω του 90%. Υπάρχουν βέβαια χώρες, γιατί ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας απευθύνεται προς όλες τις χώρες του κόσμου. Υπάρχουν χώρες οι οποίες καταλαβαίνετε ότι δεν είναι σε θέση τόσο γρήγορα να το κάνουν αυτό. Αν και υπάρχουν εξαιρέσεις. Φερρυπή να σας πω ότι το Ουσμπεκιστάν και η Ρουάντα στην Αφρική είναι γύρω στο 90%.
Αυτό βέβαια γίνεται μετά από κυβερνητική επιλογή, έτσι δεν είναι? Δηλαδή οι αρχές των κρατών επέλεξαν να οδηγήσουν τον κόσμο να εμβολιαστεί. Και αυτό που έχω να πω και εδώ είναι ότι εμείς από το 2008 μέχρι τώρα είναι 18 χρόνια. Θα έπρεπε να είμαστε πολύ πιο ψηλά. Και οι γιατροί, οι παιδίατροι, οι γυναικολόγοι, οι γενικοί γιατροί κάνουν τη δουλειά τους και να ενημερώνουν και να εμβολιάζουν. Αλλά προφανώς δεν φτάνει αυτό. Δηλαδή ακριβώς θα χρειαστεί μία ενεργός προτροπή από την επίσημη πολιτεία να ενημερώσει τον κόσμο και να πει ότι αυτό το εμβόλιο πρέπει να γίνει. Παράδειγμα σε αυτό, γι' αυτό σας το λέω, παράδειγμα είναι η ενημέρωση για τον εμβολιασμό κατά του COVID. Έτσι δεν είναι? Κατά του ιού του SARS-2. Λοιπόν, εκεί μέσα σε 1-2 μήνες όλος ο κόσμος ενημερωθήκαμε για αυτό το εμβόλιο. Άρα αν θέλει η πολιτεία μπορεί να το κάνει. Καμπάνιες δηλαδή, λέτε. Μπράβο, ναι. Να μιλήσουμε λίγο και για το HPV DNA test. Τι ακριβώς είναι? Είναι μία μέθοδος διάγνωσης που έρχεται να αντικαταστήσει το τεστ Παπα-Νικολάου που το ξέρουμε όλα αυτά τα χρόνια. Ναι, έχετε δίκιο. Το τεστ Παπα-Νικολάου ήταν επί πάρα πολλά χρόνια, μέχρι πριν λίγο, η καλύτερη μέθοδος προσυμπτωματικού ελέγχου, όπως λέμε. Δηλαδή, σε πληθυσμό υγιή, χωρίς συμπτώματα κλπ, να πάει να ελεγχθεί προληπτικά για αυτό το θέμα. Και γι' αυτό όλος ο κόσμος χαιρετίζει και αναγνωρίζει τον Γιώργο Παπα-Νικολάου και την προσφορά του προς την παγκόσμια κοινότητα. Από τότε που βρέθηκε ότι ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας οφείλεται σε έναν ιό, τον ιό των θυλωμάτων, έγιναν πολλαπλές μελέτες, επιβεβαιώθηκε αυτό και όπως για κάθε ιογενή λίμωξη, έτσι και για αυτή την περίπτωση δημιουργήθηκε ένα εμβόλιο. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας είναι μια ιογενής νόσος. Από ιό οφείλεται η καρκινογένεση. Έγινε το εμβόλιο λοιπόν και μετά το εμβόλιο βρέθηκε ότι εάν ελέγξει κανείς τις γυναίκες στο εάν έχουν μολυνθεί ή όχι από τον ιό, αν είναι φορείς ή όχι, αυτό έχει μία προγνωστική σημασία που είναι πολύ μεγάλη και υπερκαλύπτει την προγνωστική αξία του τεστ Παπα-Νικολάου. Άρα είναι κάτι το οποίο δεν χρειαζόμαστε από εδώ και στο εξής, κύριε Αγοραστέ. Για το τεστ Παπα-Νικολάου. Ναι, ακριβώς. Ναι, το τεστ Παπα-Νικολάου αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται για τον μαζικό προληπτικό έλεγχο των γυναικών. Χρειάζεται αντί για το τεστ Παπα-Νικολάου να γίνεται το HPV DNA test. Και μάλιστα όλοι λένε ότι αυτό είναι καλό να γίνεται μετά τα 30. Γιατί ξέρετε ο ιός μολύνει πάρα πολλά άτομα. Άντρες, γυναίκες, ειδικά όταν υπάρχει σεξουαλική δραστηριότητα πιο έντονη. Άρα τα νέα άτομα κάτω των 30 σε πολύ μεγάλο ποσοστό είναι φορείς του ιού. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα πάθουν κάποια ζημιά. Δεν το γνωρίζουν κιόλας, έτσι. Δεν το γνωρίζουν, αλλά έχει υπολογιστεί ότι περίπου το 1% από αυτούς που θα μολυνθούν μπορεί να εμφανίσουν βλάβη. Δεν ξέρουμε ποιο είναι το 1%, άρα θα ελέγξουμε όλο τον πληθυσμό, να βρούμε αυτό το 1% για να πάει για περαιτέρω εξετάσεις και θεραπεία. Στην Ελλάδα το πρόγραμμα Προλαμβάνω, το οποίο υπάρχει εδώ και 1 χρόνο, 1,5, προτείνει από τα 20 μέχρι τα 30, μέχρι τα 29 να συνεχίζει να γίνεται το τεστ Παπα-Νικολάου και από τα 30 και μετά μέχρι τα 65 να γίνεται το HPV DNA test. Έχει μια λογική αυτό, διότι σας είπα ότι αν κάνουμε HPV test πριν τα 30 θα βγουν πάρα πολλά θετικά που δεν θα σημαίνει τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, οι περισσότερες χώρες τείνουν προς το εξής. Όλα τα νέα κορίτσια τα οποία έχουν ήδη εμβολιαστεί δεν χρειάζεται να αρχίσουν τόσο νωρίς τον έλεγχο, γιατί είναι προφυλαγμένα. Επειδή το εμβόλιο, όπως είπαμε στην αρχή, προφυλάσσει από τον καρκίνο τραχύλου μήτρας κατά 90%. Μένει ένα 10% λοιπόν, το οποίο βέβαια δεν είναι στα νέα κορίτσια, είναι στις μεγαλύτερες γυναίκες. Άρα ο συνδυασμός εμβολίου και HPV DNA testing
θα είναι αυτό το μοντέλο που θα επικρατήσει τα επόμενα χρόνια. Εμβολιασμός στην αρχή, σε μικρή ηλικία και 30 και πάνω HPV-DNA test. Ναι, αλλά, Ναι, συγγνώμη. 30-35% των γυναικών όμως κάνουν αυτό το τεστ και πάλι στην Ελλάδα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί δεν υπάρχει ενημέρωση. Η πολιτεία έκανε το πρόγραμμα Προλαμβάνω, το οποίο βέβαια δυστυχώς τελειώνει τώρα μέσα στο 26 και δεν ξέρουμε τι θα γίνει από εκεί και πέρα. Αλλά δεν ενημέρωσε τις γυναίκες τι είναι αυτό το HPV-DNA testing, ένα καινούριο τεστ με DNA. Οι γυναίκες δεν γνωρίζουν και όταν παίρνουν ένα SMS στα χέρια τους, δεν ξέρουν τι είναι αυτό. Οι γυναικολόγοι οφείλουν να ενημερώσουν τις γυναίκες. Προφανώς. Αλλά δεν φτάνει αυτό. Πρέπει, όπως είπαμε στην αρχή, να γίνει ενημέρωση επίσημη και για το εμβόλιο κυρίως, αλλά και για το καινούριο τεστ, το HPV-DNA Αυτό που test. ήθελα να ρωτήσω νωρίτερα για την περίπτωση του εμβολιασμού σε ενήλικες γυναίκες, δηλαδή μέχρι ποια ηλικία αφορά και θα έπρεπε να το κάνουμε, γιατί υπάρχουν ενδιασμοί ως προς αυτό, αν ξεπεραστούν δηλαδή τα ηλικιακά περιθώρια που αναφερθήκατε. Θα σας πω, ακριβώς. Η οδηγία στα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 9 ετών και άνω. Δεν υπάρχει ανώτερο ηλικιακό όριο. Στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι μέχρι τα 45. Γιατί οι μελέτες που έχουν γίνει και έχουν δείξει ότι και οι ενήλικες γυναίκες και άντρες έχουν να κερδίσουν κάνοντας το εμβόλιο, έγιναν μέχρι την ηλικία των 45 ετών. Άρα λοιπόν η οδηγία κατά κάποιο τρόπο είναι και πάλι η εξής. Μία γυναίκα 25, 30, 35 ετών, ας πούμε μέχρι τα 45, στον έλεγχο τον προληπτικό που θα κάνει θα δει αν είναι θετική ή αρνητική στο HPV-DNA testing. Εάν είναι αρνητική θα πρέπει να εμβολιαστεί, έχει να κερδίσει κάνοντας το εμβόλιο, θα χάσει μόνο το κόστος, θα πληρώσει φερειπίν τις 2 δόσεις, γιατί είναι 2 οι δόσεις. Αλλά θα κερδίσει πάρα πολλά. Εάν είναι θετική στο HPV-DNA testing, θα πάει στο γιατρό της για περαιτέρω εξετάσεις, κολποσκόπηση, βιοψία κλπ. Κατανοητό. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ κύριε Αγοραστέ, να είστε καλά. Και εγώ Ελπίζω ευχαριστώ. να τα ξαναπούμε σύντομα και για τα υπόλοιπα ερωτήματα. Στη διάθεσή σας, όποτε θέλετε. Σας ευχαριστούμε.